Καλησπέρα, το συγκεκριμένο βίντεο ήθελα να το γυρίσω στο YouTube, διότι ήθελα να είμαι λίγο πιο χαλαρός με τον χρόνο και να μπορέσω λίγο να σπάσω σε μικρά κομμάτια ένα επιχείρημα που δίνει εδώ ο φίλος Απόλλω Καψάλης πάνω στην απώλεια βάρους, στην απώλεια λίπους. Ο συγκεκριμένος έχει πάρα πολύ καλό λόγο, είναι πολύ ευφυής, φαίνεται από το λόγο του, οπότε θέλω να δείτε λίγο πόσο δύσκολο είναι για έναν άνθρωπο ο οποίος δεν ασχολείται με την επιστήμη της διατροφής, με την επιστήμη του αθλητισμού, με επιστήμες τέλος πάντων που έχουν να κάνουν με τη φυσιολογία του σώματος, να αντιληφθεί τα λογικά άλματα που γίνονται μέσα σε αυτό το βίντεο. Γιατί έχει και πάρα πολλές σωστές προτάσεις μέσα σε αυτό το βίντεο. Το κάνω πολύ περισσότερο για εκπαιδευτικό χαρακτήρα, δεν με ενδιαφέρει να δει γύρω το ενδιαφέρον. Αλλά δείτε το και κρίνετε εσείς όπως νομίζετε. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Γιατί είναι τόσο δύσκολο να χάσουμε βάρος? Έχουμε όλους να μας λένε ότι αν ακολουθήσουμε μια υποθερμιδική διατροφή θα χάσουμε άμεσα βάρος και θα λύσουμε άμεσα το πρόβλημα το οποίο υπάρχει. Όμως κάτι τέτοιο δεν ισχύει. Ο λόγος που όλοι μας λένε, οι διατροφολόγοι ας πούμε, μας λένε ότι θέλουμε να μειώσουμε τις θερμίδες πρόσληψης σε σχέση με αυτές που χρειαζόμαστε συνολικά, είναι επειδή η υπερίσια βάρους και η υπερίσια λίπους οφείλεται στην υπερίσια κατανάλωση θερμιδών πρώτα-πρώτα. Αυτό είναι κάτι που έχει έρθει ως αποτέλεσμα μέσω πάρα πολλών ερευνών και δεν έχουν βρει άλλον βασικό υπαίτιο για την αύξηση βάρους, για την παχυσαρκία, για το ότι οι άνθρωποι τείνουν να είναι υπέρβαροι. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν άλλοι παράγοντες. Όμως ο βασικός παράγοντας είναι αυτό το πράγμα. Γιατί μετά από την πρώτη-δεύτερη εβδομάδα οι περισσότεροι από εμάς βρίσκουν τοίχο. Αυτό με τι στοιχεία? Οι περισσότεροι από εμάς βρίσκουν τοίχο. Έχουμε στοιχεία γι' αυτό. Έχουμε στοιχεία ότι οι άνθρωποι που είναι πολύ συνεπείς σε αυτές τις διατροφές τελικά μετά από 2 εβδομάδες βρίσκουν τοίχο. Σίγουρα έχουμε στοιχεία ότι το βάρος πιάνει πλατό στην απώλεια βάρους, στην απώλεια λίπους, όμως υπάρχουν άλλοι παράγοντες οι οποίοι είναι πίσω από αυτό. Δηλαδή να μην κάνουν τελικά οι άνθρωποι τις δίαιτες, να μην είναι τόσο συνεπείς, να κάνουν λάθη στην μεριδοποίηση που είναι πολύ συχνό. Για πάμε. Και ο λόγος είναι οι ορμονικές μεγάλες αλλαγές που συμβαίνουν και η εισαγωγή στη λιμοκτονία. Εδώ πέρα, η εισαγωγή στη λιμοκτονία. Δεν μπορεί να συμβεί αυτό τόσο εύκολα. Το σώμα δεν λιμοκτονεί σε μια φυσιολογική δίαιτα, οπότε για να ισχύει το επιχείρημά του υπάρχει εσφαλμένη υπόθεση. Για να ενισχύσει το επιχείρημά του λέει ότι οι δίαιτες σε βάζουν στη λιμοκτονία. Μια δίαιτα με ήπιο θερμιδικό έλλειμμα δεν σε βάζει σε καμία λιμοκτονία. 200-300 θερμίδες κάτω από αυτό που χρειάζεσαι δεν θα σε βάλει σε λιμοκτονία. Αν χρειάζεσαι 2.500 θερμίδες και τρως 300-500 θερμίδες, 800 θερμίδες, ναι, υπάρχει περίπτωση μετά από καιρό να καταλήξεις να είσαι σε λιμοκτονία. Όμως, δεν θα σταματήσει να χάνεις κιλά. Οι άνθρωποι που λιμοκτονούν χάνουν κιλά, δεν έχουν πρόβλημα απώλειας βάρους και αυτό το έχουμε δει στην ιστορία, σε πολέμους, σε καταστάσεις όπου, γιατί γι' αυτό μιλάμε, η λιμοκτονία είναι κάτι ακραίο, σε καταστάσεις όπου οι άνθρωποι δεν είχαν τροφή, δεν είχαν πρόβλημα σε τροφή, δεν έβλεπες κάποιον να έχει πρόβλημα στην απώλεια βάρους, ήταν όλοι πάρα πολύ αδύνατοι. Οπότε ούτε η υπόθεση ότι φτάνεις σε λιμοκτονία είναι ισχυρή, αλλά ούτε και όταν είσαι σε λιμοκτονία δεν χάνεις κιλά σαν υπόθεση είναι ισχυρή. Είναι και τα δύο εσφαλμένα. Πολλές ορμόνες αλλάζουν, τεστοστερόνη, ιστρογόνα, προγεστερόνη. Όντως αλλάζουν αρκετές ορμόνες όταν έρχεσαι στη λιμοκτονία, αλλά δεν έρχεσαι στη λιμοκτονία. Ακόμα και η λειτουργία του θηροειδούς αδένα, οπότε μπαίνουμε σε ένα μηχανισμό επιβίωσης στο. Με μείον 200 θερμίδες δεν υπάρχει κανένας μηχανισμός επιβίωσης ο οποίος θα πρέπει να κάνει rise up για να συνεχίσεις τη ζωή σου. Αυτά είναι αστιότητες.
οποίο θα μας βάλει έναν μεγάλο τοίχο. Έτσι θα πρέπει να εξασφαλίσουμε ότι οι τροφές οι οποίες λαμβάνουμε είναι πλούσιες σε μέταλλα, ιχνοστοιχεία, δηλαδή μικροστοιχεία αλλά και μακροστοιχεία. Ολόσωστος. Οι τροφές οι οποίες λαμβάνουμε σε μία δίαιτα, καλό θα είναι να είναι πιο θρεπτικές, να στοχεύσουμε στον κορεσμό και σε τροφές όπως ας πούμε οι καλές ποιότητες πρωτεϊνών όπως το κρέας, οι οποίες και θα μας δώσουν κορεσμό αλλά και αρκετά μακροστοιχεία και μικροστοιχεία, τα οποία θα μας βοηθήσουν να χάσουμε όσο το δυνατόν περισσότερο λίπος και όχι μυϊκή μάζα. Τα οποία μας δίνουν κορεσμό, αλλά παράλληλα ίσως να χρειαστεί να είναι χαμηλά σε υδατάνθρακα. Ίσως να χρειαστεί να είναι χαμηλά σε υδατάνθρακα. Γιατί? Για να δώσουμε πρόσβαση σε αυτό το οποίο θέλουμε να χάσουμε, δηλαδή το λίπος. Δεν δίνεις περισσότερη πρόσβαση σε αυτό που θες να χάσεις, το λίπος. Δηλαδή, αν έχεις μία διατροφή χαμηλή σε υδατάνθρακα σε σχέση με μία διατροφή η οποία έχει τις ίδιες θερμίδες και δεν είναι τόσο χαμηλή σε υδατάνθρακα, έχουν γίνει πάρα πολλές συγκριτικές έρευνες στις οποίες έχουν συμμετάσχει ανθρώποι και στις οποίες αυτό δεν συμβαίνει. Δηλαδή, συγκρίναν μία δίαιτα χαμηλή σε υδατάνθρακα σε σχέση με μία δίαιτα υψηλή σε υδατάνθρακα, ας πούμε, αλλά με ίδιες θερμίδες και η πρωτεΐνη σταθερή. Δεν είδαν διαφορές στη σύσταση του σώματος σε κανένα από τα group, στα περισσότερα αν όχι σε όλα μακροπρόθεσμα papers που έχουν δημοσιευτεί. Οπότε πού στηρίζει αυτό το πράγμα? Όχι γενικά βάρος. Έτσι εξασφαλίζουμε ότι έχουμε μια υγιής απώλεια διατηρώντας το μυϊκό ιστό και την οστική μας πυκνότητα. Μα αν το καλοσκεφτούμε, αν κόψουμε τον υδατάνθρακα, τι θα αφαιρέσουμε από το σώμα μας? Αρκετό νερό, το οποίο έρχεται μαζί με το γλυκογόνο που υπάρχει στους μύες. Οπότε τελικά δεν θα χάσεις από το λίπος επειδή αφαίρεσαι τον υδατάνθρακα, θα χάσεις από το νερό που έρχεται μαζί με το γλυκογόνο το οποίο αποθηκεύεται στους μύες. Οπότε η υπόθεσή σου είναι εσφαλμένη, γιατί μπορώ και εγώ κάλλιστα να σου πω ότι ναι, αλλά αν χάσεις τον υδατάνθρακα θα χάσεις νερό από το σώμα σου. Οπότε τελικά δεν έχασες λίπος. Οπότε δεν έχεις καταφέρει περισσότερο επιθυμητό αποτέλεσμα από αυτό που ένας με φυσιολογικό εντός εισαγωγικών εύρος πρόσληψης υδατάνθρακα θα καταφέρει. Και αυτό το βίντεο ήθελα να το κάνω γιατί βλέπετε πόσο έξυπνα στημένο μπορεί να είναι ένα λάθος επιχείρημα και πόσο σωστά να ακούγεται και τελικά να είναι εν μέρη λάθος και να περνιέται ένα λάθος μήνυμα μέσα από αυτό. Κατά τα άλλα, συμπαθέστατο το παιδί, αλλά εντάξει, 5 αλήθειες, 2 ψέματα.